Γεια σας. Κύριε Γεια σας. Φίλιππε, σας καλωσορίζω στη σημερινή συνέντευξη. Κύριε Φίλιππε, ποια η προσωπική σας σχέση με την τεχνολογία? Ανέκαθεν με ενδιέφερε η τεχνολογία. Είχα πάντοτε προσωπική επαφή με την τεχνολογία. Στο πανεπιστήμιο όμως ήταν για πρώτη φορά που ήρθα σε επαφή με εκπαιδευτικά λογισμικά στο μάθημα της εκπαιδευτικής τεχνολογίας και από τότε άρχισε να με ενδιαφέρει ιδιαίτερα η επαφή με εκπαιδευτικά λογισμικά, εκπαιδευτικά προγράμματα και οτιδήποτε άλλο είχε σχέση με την τεχνολογία. Όπως έχω πληροφορηθεί, αξιοποιείτε σε μεγάλο βαθμό την εκπαιδευτική πλατφόρμα Edmodo. Θα μπορούσατε να μας δώσετε κάποιες εισαγωγικές πληροφορίες για την πλατφόρμα? Βασικά η πλατφόρμα Edmodo είναι ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα καθώς αξιοποιεί τα social networks για την εκπαίδευση. Είναι βασικά σαν ένα κοινωνικό δίκτυο με εκπαιδευτικό χαρακτήρα. Μπορεί να προσαρμόσει τα θετικά των social networks για να παρουσιάσει το εκπαιδευτικό έργο του καθηγητή μέσα στην τάξη. Πιστεύετε εσείς ως εκπαιδευτικός ότι το Edmodo είναι ένα βοηθητικό εργαλείο για το εκπαιδευτικό σας έργο και γιατί? Είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί μετατρέπει την παραδοσιακή διδασκαλία σε μοντέρνα, αξιοποιώντας την τεχνολογία, και είναι ιδιαίτερα βοηθητικό όταν οι μαθητές έχουν στη διάθεσή τους κατά τη διάρκεια του μαθήματος ηλεκτρονικό υπολογιστή. Πολλοί μαθητές όταν έρχονται σε επαφή με το Edmodo το χαρακτηρίζουν ως το Facebook το σχολείο. Ποια ήταν η αντίδραση των δικών σας μαθητών και ποια η προσωπική σας γνώμη? Ακριβώς αυτό οι μαθητές μετά την πρώτη τους επαφή με το Edmodo άρχισαν να γράφουν στο χώρο που μπορούν να γράψουν ότι είναι ακριβώς σαν το Facebook και τους έτρεξαν να ανεβάσουν φωτογραφίες στο προφίλ τους ακριβώς όπως κάνουν και στο Facebook. Και πράγματι έχει πάρα πολλά κοινά, αλλά το θετικό είναι ότι παραγνωρίζει τα αρνητικά του Facebook και αξιοποιεί τα θετικά. Δηλαδή εσείς αν έπρεπε να πείσετε τους συναδέλφους σας μετά τη θετική αντίδραση των μαθητών σας να αξιοποιήσουν το Edmodo, ποια 3 επιχειρήματα θα τους παρουσιάζετε και γιατί? Το κυριότερο επιχείρημα είναι ότι είναι ως προς την αξιολόγηση. Μπορούν να κάνουν να γίνει αυτόματη διόρθωση της εργασίας που έχουν τα παιδιά. Είναι πρακτικό και πολύ εύκολο στη χρήση. Όταν λέτε πολύ εύκολο στη χρήση, οι μαθητές με απλά κλικς μπορούν να έχουν πρόσβαση στο όλο υλικό που αξιοποιεί ο καθηγητής και ο δάσκαλος μέσα στην τάξη, να επιλύσουν ασκήσεις και να αξιολογηθούν. Εσείς δηλαδή ως εκπαιδευτικός πώς αξιοποιείτε την πλατφόρμα Edmodo? Ουσιαστικά την αξιοποιώ περισσότερο ως προς την αξιολόγηση. Τα παιδιά μετά την παράδοση του μαθήματος καλούνται να απαντήσουν σε ερωτήσεις είτε πολλαπλής επιλογής, είτε συμπλήρωσης, είτε αντιστοίχησης, αξιολογώντας έτσι το βαθμό που έχουν κατανοήσει το μάθημα. Επίσης όμως, αρκετές φορές το υλικό το οποίο έχω να παραδώσω στην τάξη το ανεβάζω εκ των προτέρων στο Edmodo, αποτέλεσμα οι μαθητές να το έχουν μπροστά τους κατά τη διάρκεια του μαθήματος και να παρακολουθούν χωρίς να χρειάζεται να παίρνουν οποιασδήποτε σημειώσεις, αλλά να είναι σε πλήρη συγκέντρωση κατά τη διάρκεια του μαθήματος. Οι μαθητές σας όμως, κατά τη χρήση της πλατφόρμας, έχουν επισημάνει κάποια θετικά στοιχεία? Θα μπορούσατε να μας πείτε 3 από αυτά? Το κυριότερο θετικό στοιχείο που ενθουσιάζει τους μαθητές είναι ότι μπορούν να έχουν μια αλληλεπίδραση μεταξύ τους εκτός της τάξης, ακριβώς όπως κάνουν στο Facebook, αλλά επειδή στο Edmodo μόνο αυτοί έχουν πρόσβαση, νιώθουν ότι μπορούν να ρωτήσουν, να απαντήσουν στους συμμαθητές τους όσον αφορά το μάθημα, αλλά και να έχουν κάποιο είδους κοινωνική επαφή εκτός της τάξης. Ένα άλλο θετικό που ενθουσιάζει τα παιδιά είναι ότι δεν χρειάζεται να γράφουν την ώρα του μαθήματος, αλλά να έχουν το υλικό μπροστά τους, το οποίο θα έπρεπε ήδη να έγραφαν εάν δεν είχαν το Edmodo. Έτσι, επειδή τα παιδιά εύκολα κουράζονται, παραπονιούνται λιγότερο και προσέχουν στο μάθημα περισσότερο.
Θα μπορούσατε να μας εξηγήσετε τι σημαίνει όταν κάποιος λέει ότι η πλατφόρμα είναι ασφαλής? Είναι απόλυτα ασφαλής, γιατί τον κωδικό τον παρέχει ο καθηγητής στα παιδιά και μόνο τα παιδιά έχουν πρόσβαση στην πλατφόρμα του Edmodo. Όπως επίσης και οι γονείς τους. Τι πιο ασφαλισμένο από αυτό, αφού κανένας εκ των έξω δεν μπορεί να έχει πρόσβαση στην πλατφόρμα. Μάλιστα. Τώρα, η προσπάθεια σας αυτή να αξιοποιήσετε την πλατφόρμα στο σχολείο σας, ποια αντιμετώπιση είχε και από τη διεύθυνση αλλά και από τους γονείς των παιδιών? Καταρχάς, η διεύθυνση του σχολείου και συγκεκριμένα η διευθύντρια το είδε με πάρα πολύ θετικό μάτι, καθώς είναι πάντα πρόθυμη να καλωσορίσει καινοτομίες, ειδικά ως προς την τεχνολογία. Οι δε γονείς πρώτη φορά άκουγαν για ένα πρόγραμμα σαν το Edmodo και ήταν πολύ πρόθυμοι να το δοκιμάσουν. Παρόλο που ήταν και η συγκεκριμένη τάξη που φέτος το αξιοποιώ, ήταν για πρώτη φορά θα είχαν επαφή με τέτοιου είδους πρόγραμμα, ήταν πρόθυμοι να το δοκιμάσουν και να το πειραματιστούν και πάρα πολλοί γονείς εγγράφηκαν στο Edmodo, με αποτέλεσμα να έχει μια πολύ θετική ανταπόκριση. Μάλιστα. Τυχόν δυσκολίες ή αδυναμίες που αντιμετωπίσατε στην τάξη κατά την εισαγωγή του Edmodo, πώς τις αντιμετωπίσατε? Αρχικά οι μαθητές ξέχαναν τα passwords τους, με αποτέλεσμα να κάνουν δεύτερο ή τρίτο προφίλ. Αυτό αντιμετωπίστηκε εύκολα, αφού έρχονταν και με ενημέρωναν, διέγραφα το παλιό τους προφίλ, με αποτέλεσμα να μένει το πιο πρόσφατο τους. Μια άλλη δυσκολία που βρήκαν κάποιοι μαθητές είναι ότι το Edmodo δεν μπορούσαν να το χρησιμοποιήσουν μέσα από τις συσκευές Android. Κάποιοι φυσικά το κατάφερναν, κάποιοι παραπονιούνταν ότι δεν μπορούσαν. Αυτό σε όσους μαθητές δεν μπορούσαν να το χρησιμοποιήσουν στο σπίτι, τους παρήχα το χρόνο του διαλύματος στην αίθουσα υπολογιστών, έτσι ώστε να εκτελέσουν το έργο που είχαν να κάνουν στο σπίτι. Κλείνοντας, θα ήθελα να μας δώσετε έναν καταληκτικό επιχείρημα γιατί ο σημερινός εκπαιδευτικός είναι καλό να αξιοποιήσει την εκπαιδευτική πλατφόρμα Edmodo. Ο σημαντικότερος λόγος και το σημαντικότερο επιχείρημα που θα μπορούσα να αναφέρω είναι ότι αξιοποιείται στο μέγιστο εκπαιδευτικός χρόνος μέσα στην τάξη, καθώς ο χρόνος για διόρθωση, για ανατροφοδότηση ή για επίλυση απορριών μπορεί να γίνει και γίνεται αυτόματα μέσω του Edmodo. Γι' αυτό παρέχεται η δυνατότητα να αξιοποιηθεί στο μέγιστο ο εκπαιδευτικός χρόνος μέσα στην τάξη. Μάλιστα. Κύριε Φίλιππε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας και για τις πληροφορίες. Ευχαριστήσει.